Φανταστείτε ότι παλαιότερα το ξεβάζωμα γινόταν χειρονακτικά, με τσάπα κόφα. Εδώ, από αυτό το κοίτασμα, καταφέραμε να πάρουμε 200.000 τόνους βωξίτη. Καλημέρα σε όλους. Στο νομό Φωκίδας υπάρχει το Βαγονέτο. Το Βαγονέτο είναι ένα παλιό ορυχείο, το οποίο το έχουν κάνει επισκέψιμο. Είναι ένα ορυχείο εξόρυξης βωξίτη και σε μία στοά την έχουν διαμορφώσει και την έχουν φτιάξει ώστε να είναι επισκέψιμη και έτσι μπορείς να δεις πώς γινόταν όλο αυτό και να δεις την όλη διαδικασία. Είναι πάρα πολύ ωραίο σαν εμπειρία και πάμε να το ζήσουμε μαζί. Αυτό που πρόκειται να ζήσουμε δεν είναι απλά μια ξενάγηση, είναι μια συγκινητική κάθοδος στο παρελθόν. Πάμε να δούμε πώς δούλευαν οι άνθρωποι μέσα από τις δικές τους φωνές και περιγραφές. Ετοιμαστείτε για μια αληθινή περιπέτεια, γεμάτη ιστορία, μάθηση, αλλά και πολλή συγκίνηση για το πώς ζούσαν και δούλευαν οι άνθρωποι εδώ. Πάμε μέσα να ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι στο χρόνο. Θα επιβιβαστούμε στα βαγόνια. Θα προχωρήσουμε 520 μέτρα σε ευθεία γραμμή. Θα φτάσουμε στο τέλος, θα κατεβούμε από το βαγόνι και θα ερχόμαστε προς τα πίσω με τα πόδια, βλέποντας και ακούγοντας τη διαδικασία της εξόρυξης. Τελειώνοντας, επιβιβαζόμαστε στο βαγονά και μετά θα ανεβούμε γεωλογική έκθεση. Οκ. Μπορούμε να βγάζουμε φωτογραφίες. Ναι, 18 μέτρα κατεβήκαμε. Προσέξτε να ανοίξω λίγο παρακαλώ. Ελάτε. Ελάτε. Και κάθε οικογένεια θα μπαίνει σε ένα βαγονάκι, από το 1 στο 2 και στο 3. Θα βγάλετε όταν είστε μπροστά στα εκθέματα. Ευχαριστώ. Ναι, Δημήτρη, τον έμπογο. Περάστε στο 1, βαγονάκι νούμερο 1. Στο 2 εσείς και εσείς στο βαγονάκι 3. Εγώ που είμαι?
Λοιπόν, παρακαλώ λίγο την προσοχή σας. Δεν θέλω να πατάτε πάνω στις ράγες γιατί γλιστράνε. Και από αυτό το σημείο και προς τα πίσω θα ξεκινήσουμε με την περιήγηση να δούμε όλη τη διαδικασία εξόρυξης του βοξίτη. Ελάτε, αριστερά, δεξιά. Κάτε λίγο μπροστά. Σας καλωσορίζουμε στην υπόγεια στο Α850 του κοιτάσματος βοξίτη του 51 χιλιόμετρου. Η ονομασία της στο Α850 υποτιλώνει το υψόμετρο της εισόδου της από την επιφάνεια της θάλασσας. Έχουμε ήδη διανύσει 520 μέτρα από την είσοδο της ΣΤΟΑΣ μέχρι εδώ και βρισκόμαστε σε βάθος 200 μέτρων κάτω από τη γη. Δεξιά σας επάνω φαίνεται η απόλυξη του κοιτάσματος βοξίτη. Βρίσκεται ανάμεσα σε δύο ασβεστόλιθους. Ο γκρίζος ασβεστόλιθος της οροφής λέγεται ταβάνι και είναι ηλικίας άνω των 100 εκατομμυρίων ετών. Και ο άσπρος ασβεστόλιθος κάτω από τον βοξίτη λέγεται πάτωμα και είναι ηλικίας άνω των 150 εκατομμυρίων ετών. Για την εκμετάλλευση ενός κοιτάσματος πάντοτε χρησιμοποιούμε δύο στοές για λόγους ασφάλειας και αερισμού. Αυτή η στοά χρησιμοποιήθηκε μαζί με τη στοά 800. Αρχίσαμε τη διάνοιξη το 1967 και λειτουργήσε μέχρι το 1972. Τότε εργαζόμασταν εδώ μέσα 15 άτομα. Δουλεύαμε 2 βάρδιες, από τις 6.30 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ και η παραγωγή μας ήταν 500 τόνοι βοξίτη την ημέρα. Εδώ ήταν η προσωρινή αποθήκη εκρηκτικών του κοιτάσματος και χρησιμεύε για τις εκρηκτικές ύλες και τα καψίλια που χρειαζόμασταν κάθε μέρα. Γιάννη, τέλειωσες με τη ζελατίνη. Μην ξεχάσεις τα καψίλια. Εντάξει, παίρνω μαζί μας και την πυροδοτική μηχανή. Θυμήσου να παραγγείλουμε περισσότερο άμφο. Το δάπεδο της αποθήκης ήταν πάντα ξύλινο για να προστατεύει τα εκρηκτικά από πιθανές ανεξέλεγκτες εκρήξεις. Και ελάτε παρακαλώ να συνεχίσουμε προς τα πίσω να πάμε στο επόμενο έτοιμο. Οι εργασίες της εξόρυξης αρχίζουν με τη διάθεση των φουρνέλων. Τη δεκαετία του 60 η διάθεση γινόταν με αεροκίνητο πιστόλι, το οποίο χειριζόταν ένας μεταλλορύχος που λεγόταν πιστολαδόρος. Σε κάθε μέτωπο ΣΤΟΑΣ, τα απαραίτητα φουρνέλα ήταν περίπου 28, ανάλογα βέβαια και με τη σκληρότητα του βοξίτη ή του ασβεστόλιθου σε εκείνη την πόστα όπως λέγαμε το μέτωπο. Κάθε φουρνέλο είχε μήκος συνήθως 2 μέτρα και 40 εκατοστά και η διάμετρός του μόλις 34 χιλιοστά. Η διάδρυσή τους ήταν ειδικά μελετημένη από πριν, πυκνότερα φουρνέλο στο κέντρο και αραιότερα στα άκρα. Την κίνηση στο χειροπίστολο την έδινε ο πεπιεσμένος αέρας. Η παραγωγή του πεπιεσμένου αέρα γινόταν έξω από τη ΣΤΟΑ με μεγάλο κομπρεσέρ και μεταφερόταν μέσα στη ΣΤΟΑ με μεταλλικά δίκτυα. Αυτά που φαίνονται στα τυχώματα των στόχων. Κάπου είναι πίσω μας άμα δείτε. Το μεγαλύτερο δίκτυο μετέφερε τον πεπιεσμένο αέρα και το μικρότερο μετέφερε νερό. Το νερό ήταν πολύ χρήσιμο για τη διάκριση, για να συγκρατεί τη σκόνη που έβγαινε από το φουρνέλο, αλλά και για να κρυώνει το κοπτικό άκρο του χειροπίστολου. Ο πιστολαδόρος ήταν κατάλληλα ντυμένος με κράνος, μπότες και φόρμα εργασίας και φορούσε πάντοτε ειδικά γάντια για να προστατεύεται μέσα στο υπόγειο την ώρα που δουλεύει. Έλα να συνεχίσουμε. Τη δεκαετία του 70 άρχισαν να χρησιμοποιούνται μηχανήματα νέας τεχνολογίας στα μεταλλεία. Καταργήθηκε σιγά σιγά η κίνηση με πεπιεσμένο αέρα. Είχε πλέον μπει στη ζωή μας η πετρελαιοκίνηση και τα μηχανήματα που χρησιμοποιούσαμε είχαν υδραυλική κίνηση με λάδι. Άρχισε λοιπόν και η αντικατάσταση των χειροπίστολων στη διάθεση με πετρελαιοκίνητα, αυτόνομα διατηρητικά φορεία. Αυτό που βλέπετε είναι διατηρητικό φορείο σε κόμμα. Άρχισε λοιπόν να αυξάνεται η παραγωγικότητα και η ευελιξία στη διάθεση, αλλά και η ασφάλειά μας.
Τώρα πια δουλεύαμε πιο γρήγορα και είχαμε μεγαλύτερα φουρνέλα, ενώ ο χειριστής ήταν μακριά από το μέτωπο, καλυμμένος με ειδικό προστατευτικό κουβούκλιο. Λογικά όμως αυξήθηκαν και οι απαιτήσεις για εξαερισμό στις στοές λόγω της πετρελαιοκίνησης των μηχανημάτων. Για να μπαίνει λοιπόν περισσότερος καθαρός αέρας στις στοές, τοποθετήθηκαν μεγάλοι ανεμιστήρες στις εισόδους. Βέβαια, συνεχίζαμε να χρησιμοποιούμε νερό για να συγκρατείται η σκόνη και για να ψύχονται τα κοπτικά άκρα των μηχανημάτων. Στα γενικά σημεία δηλαδή, η μέθοδος της δουλειάς και η διάταξη των φουρνέλων εξακολουθούσε να είναι η ίδια. Η κόμωση των φουρνέλων εκρηκτικά ήταν το αμέσως επόμενο στάδιο της διάθεσης. Χρησιμοποιούσαμε ζελατοδυναμίτιδα σε φυσίγγια που έμπαιναν στο φουρνέλο με το χέρι. Επίσης, χρησιμοποιούσαμε άνφο που ήταν χύμα και έμπαινε στο φουρνέλο με την αμφωνιέρα που δούλευε με πεπιεσμένο αέρα. Είναι η μεγάλη συσκευή που βλέπετε. Τελειώνεις με το γέμισμα! Κοντεύω, άρχισε να συνδέεις τα καψίλια. Ο επιστάτης λέει να δείξουμε τα φουρνέλα μόλις είμαστε άσχημοι! Πυροδοτούσαμε τα φουρνέλα στο τέλος της βάρδιάς μας, όταν βγαίναμε πλέον έξω από τη στοά, χρησιμοποιώντας ηλεκτρικό ρεύμα που μας έδινε η πυροδοτική μηχανή. Αυτή που φαίνεται αριστερά κάτω. Το ρεύμα περνούσε μέσα από ειδικά κόκκινα σύρματα που τα λέγαμε αγωγούς πυροδότησης και ανατείναζε τα ηλεκτρικά καψίλια. Αυτά ήταν τοποθετημένα στον πυθμένα του φουρνέλου μαζί με τη ζελατίνη. Τα καψίλια δεν ανατιναζόντουσαν όλα μαζί, αλλά πρώτα αυτά που βρίσκονταν στο κέντρο της πόστας και αμέσως μετά ένα-ένα τα υπόλοιπα από μέσα προς τα έξω. Με τη σταδιακή ανατείναξη των καψιλίων γινόταν εκτόνωση του υλικού για να δουλεύει καλύτερα το κάθε φουρνέλο, έχοντας αποκτήσει ελεύθερο χώρο για να κινηθεί το υλικό που εκτινάσε. Και ελάτε τώρα να δούμε μια εικονική ανατείναξη. Ελάτε παρακαλώ τέρμα δεξιά για να κοιτάξετε μέσα στο βάθος του σκοτάδι. Και έτσι γινόταν κάθε φορά κάθε ανατείναξη. Και ελάτε τώρα να πάμε να δούμε πώς πέραν το ανατιναγμένο υλικό. Μετά τη μπαταριά, έτσι λέγαμε την ανατείναξη, ο πιστολαδόρος έπρεπε να ξεσκαρώσει το μέτωπο, πατώντας πάνω στο ανατιναγμένο υλικό. Χρησιμοποιούσε ειδικό λοστάρι, που το λέγαμε σούβλα. Έτσι, όσα κομμάτια ήταν επικίνδυνα να πέσουν, τα έριχνε για να μην διατρέχει κανένα κίνδυνο ο χειριστής του αεροφορτωτή που ακολουθούσε. Ο αεροφορτωτής γραμμών μπήκε στο μεταλλείο τη δεκαετία του 60 και ήταν η πρώτη μηχανοποιημένη μέθοδος ξεπαζώματος. Ο κουβάς του χωρούσε 400 κιλά βοξίτη και το βαγόνι του 2 τόνους βοξίτη. Φανταστείτε ότι παλαιότερα το ξεβάζωμα γινόταν χειρονακτικά, με τσάπα κόφα. Στα δικά μας χρόνια, ο αεροφορτωτής κινούσε πάνω σε σιδηρογραμμές με κινητήρια δύναμη τον πεπιεσμένο αέρα. Ήταν πολύ δυσκίνητος γιατί ταυτόχρονα έπρεπε πάντα να προηγείται η τοποθέτηση των γραμμών πάνω στις οποίες θα κινούσε. Φόκωνε τα βαγόνια που ήταν πίσω του, κάνοντας μια κατακόρυφη περιστροφή της μπούμας του. Κάθε βαγόνι που γέμιζε το άφηνε σε ένα ειδικό πλατή χώρο της φάς και στο τέλος όλα μαζί τα βαγόνια έπαιρναν έξω με πετρελαιομηχανή όπως θα δούμε παρακάτω. Και
Ελάτε παρακαλώ, περάσουμε όλοι από τη δεξιά μεριά και ελάτε να απλωθείτε κατά μήκος τα κάγκελα για να κοιτάξετε προς τα κάτω. Ελάτε να απλωθείτε κατά μήκος. Ελάτε πίσω κάτω στα κάγκελα, αριστερά σας. Αυτό που βλέπετε είναι η εικόνα του υπόγειου μεταλλείου που απομένει μετά το τέλος της εκμετάλλευσης. Η μέθοδος εξόρυξης γινόταν με θαλάμους και στήλους. Παίρναμε το βωξίτη από την εξόρυξη των θαλάμων και απόμεναν οι στήλοι, αυτές οι κολόνες που βλέπετε να στηρίζουν την οροφή. Ο βωξίτης που έμεινε εδώ, μέσα στους στήλους, είναι μόνο το 10% περίπου του συνολικού αποθέματος. Εδώ, από αυτό το κοίτασμα, καταφέραμε να πάρουμε 200.000 τόνους βωξίτη. Ελάτε να συνεχίσουμε από εδώ σιγά σιγά. Ο ελαστικοφόρος αεροφορτωτής που βλέπετε είναι η μετεξέλιξη του αεροφορτωτή γραμμών και λέγεται αεροφορτωτής κάπου. Η ευελιξία ήταν το κυριότερο πλεονέκτημά του. Συγκριτικά με τον παλιό αεροφορτωτή γραμμών, αυτός ήταν πολύ πιο ευέλικτος. Η μόνη δέσμευσή του ήταν το λάστιχο του πεπιεσμένου αέρα που του έδινε την κίνηση. Ο κουβάς ήταν χωρητικότητας 200 κιλών βωξίτη και φόρτωνε τον εαυτό του με μια πλήρη κατακόρυφη περιστροφή του κουβάλου. Όταν γέμιζε η καρότσα του, χωρούσε 1,5 τόνο βωξίτη. Μετά άδειαζε μέσα σε κεκλειμένα λούκια μεταφοράς του μεταλλεύματος, όπως θα δούμε παρακάτω. Οι απαιτήσεις σε πεπιεσμένο αέρα, όπως είπαμε και πιο πριν, ήταν μεγάλες, γιατί όλα τα μηχανήματα, ακόμα και οι ανεμιστήρες, οι λάμπες φωτισμού και πολλά άλλα, έπαιρναν κίνηση από πεπιεσμένο αέρα που ευτυχώς δεν δημιουργούσε καυσαέρια. Ελάτε να συνεχίσουμε. Κάτω από εδώ παρακαλώ. Καθώς περνούσαν τα χρόνια, τα μεταλλεία έπρεπε να είναι όλο και πιο παραγωγικά. Έτσι, με την εξέλιξη της τεχνολογίας, τα πετρελαιοκίνητα μηχανήματα μπήκαν και στην υπόγεια εκμετάλλευση. Και επειδή οι στοές των μεταλλείων ήταν στενές, φτιάχτηκαν ειδικά πετρελαιοκίνητα μηχανήματα σε μικρότερο μέγεθος και μάλιστα είχαν την ίδια υποδύναμη με αυτά της επιφάνειας. Αυτός είναι ο πρώτος πετρελαιοκίνητος φορτωτής Wagner που ήρθε στο μεταλλείο μας στα μέσα της δεκαετίας του 70. Ο κουβάς του έπαιρνε 2,5 τόνους βωξίτη. Στις σημερινές στοές εργάζονται βέβαια πολύ μεγαλύτεροι φορτωτές με χωρητικότητα κουβά μεγαλύτερη και από 15 τόνους. Και βέβαια, να μην ξεχνάμε ότι με την πετρελαιοκίνηση αυτή αυξήθηκαν ακόμα περισσότερο οι ανάγκες σε εξαερισμό των στόχων. Μετά το ξεπάγωμα του μετόχου από τα υλικά της ανατείναξης και πριν να ξεκινήσει ο νέος γύρος της εξόρυξης, διάθεση, εγκόμωση κτλ., ακολουθούσε απαραίτητη υποστήριξη της στοάς. Στον βωξίτη δεν γινόταν καμία υποστήριξη οροφής. Όταν η οροφή της στοάς όμως ήταν ασβεστόλιθος σε μορφή στρωμάτων, η υποστήριξη γινόταν με ήλωση, δηλαδή δίδωμα της οροφής που γινόταν ως εξής. Πρώτα ανοίγαμε διάδρυμα μήκους 1 μέτρου και 80 εκατοστών και διαμέτρου 37 χιλιοστών και μετά βάζαμε μέσα στο διάδρυμα μια καλύβδινη ράβδο. Στο άκρο της προσαρμόζαμε ένα ειδικό εξάρτημα, την αγκυροκεφαλή, η οποία με το βίδωμα της ράβδου άνοιγε και αγκύρωνε στα δικώματα του διαδρύματος. Έτσι δεν άφηνε τη ράβδο να βγει από το διάστημα. Στο άλλο της άκρο η ράβδος είχε προσαρμοσμένη πλάκα. Η πλάκα αυτή δεν άφηνε το εξωτερικό στρώμα του ασβεστόλιθου να αποκολληθεί. Με τον τρόπο αυτό γινόταν η υποστήριξη της στοάς, διδώνοντας τα εξωτερικά στρώματα του ασβεστόλιθου στα εσωτερικά αδιατάρακτα. Μαζί με την πλάκα συνήθως χρησιμοποιούσαμε και κορμούς ξύδου καστανιάς,
έτσι ώστε σε μεγάλες πιέσεις οι μικρομετακινήσεις των στρωμάτων του πετρώματος να μπορούν να διέλθουν το ξύλο χωρίς να σπάνε τη ράβδο. Πολλές φορές σε σαφρά πετρώματα οροφής, μαζί με τις βίδες οροφής, τοποθετούσαμε και σειρμάτινο πλέγμα για να είναι οι ιστοές ακόμα πιο ασφαλείς. Σήμερα στο μεταλλείο, αντί αγκυροκεφαλής, χρησιμοποιούν εποξιδική ρητίνη που δράσει αγκόλα ανάμεσα στη χαλίδι, την ράβδο και το πέτρωμα. Και ελάτε να δούμε ακόμα έναν τρόπο υποστήριξης. Όταν η οροφή της φοάς ήταν σαφρή και δεν μπορούσε να πιαστεί με την ήλωση, τοποθετούσαμε ξύλινες κάσες. Η ξυλία ήταν από καφανιά λόγω της μεγάλης αντοχής της στην υγρασία. Αντέχει στο υγρό περιβάλλον των υπογείων πάνω από 15 χρόνια. Τα όρθια ξύλα αριστερά-δεξιά λέγονταν μπούτες και τα οριζόντια από πάνω καπέλα. Κράτα καλά να καρπώσω την γράμβα! Τα οριζόντια λεπτότερα ξύλα πάνω στα καπέλα τα λέγαμε τακαρία ή γαρνιτούρα. Η επαφή μεταξύ μπούτας και καπέλου έπρεπε να ήταν τέλεια για να μπορούσαν να πάρουν οι μπούτες τις μεγάλες πιέσεις που θα δεχόντουσαν τα καπέλα από τους όγκους των πετρωμάτων που θα έπεφταν επάνω τους. Απόδειξη για τη σωστή τοποθέτηση των κασών ήταν το εξής. Αν ανάμεσα στην μπούτα και στο καπέλο μπορούσε να περάσει ένα μαχαίρι, τότε ξέραμε ότι η ξυλοδεσία μας ήταν αποτυχημένη και έπρεπε να ξανατοποθετηθεί από την αρχή. Οι εργαζόμενοι στην τοποθέτηση κασών λέγονταν ξυλοδέδες. Η μεταφορά της ξυλίας γινόταν με το τρένο, ενώ η τοποθέτηση και το κόψιμο των ξύλων γινόταν με τα χέρια. Ήταν πολύ ευκαιρία η δουλειά, γιατί συχνά οι ξυλοδέδες δούλευαν κάτω από μεγάλα επικίνδυνα ύψη ή κενά ή μέσα στη δουλειά μέσα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο τελειώσαμε το πρώτο κομμάτι της περιήγησης. Ελάτε να έχουμε πάει στα βαγονάκια 1, 2, 3 για να έχουμε να συνεχίσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, κάθε βαγονάκι. Ένα ξεκινήσει από εδώ. Το υπόλοιπο εδώ πέρα. Πάμε για άντρες. Και τον τρόπο με τον οποίο εξορίζεται. Ο βοξίτης είναι η σηματοφυλές μετάλλων. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει τα φυσικά μετρικά πετρώματα, στην περίπτωσή μας αρχιδοποιητικά, τα οποία διαβρώθηκαν στην πάλι των χρόνων. Το υλικό της διάβρωσης μεταφέρεται και ο σύστημα πλέον, ανάλογα με την περιεκτικότητά του σε σίδηρο, καθορίζεται το χρώμα και η ποιότητά του. Κόκκινο αν περιέχει αιματίτη, κίτρινο αν περιέχει λεμονίτη και γκρι ή λευκό αν είναι πλούσιο σε τριοξίδιο του αργυλίου, δηλαδή πλούσιο σε αλούμινα. Είναι εδώ. Εδώ. Η μεγαλύτερη συγκέντρωση των κοιτασμάτων βοξίτη κατανέμεται στη γεωτεκτονική ζώνη Παρνασσού-Γιώνας, στον ορεινό όγκο του συμπλέγματος Ελικόνα, Παρνασσού, Γιώνας, Ήτης. Για τον εντοπισμό του μεταλλεύματος γίνονται γεωλογικές μελέτες και στη συνέχεια σχεδιάζεται κάναβος γεωτρήσεων, δηλαδή το σχέδιο που ορίζει την απόσταση και θέση που έχουν οι γεωτρήσεις μεταξύ τους στην υποέρευνα περιοχή. Σύμφωνα με τα αποτελέσματα των γεωτρήσεων συντάσσονται μελέτες που περιλαμβάνουν στοιχεία για τα όρια του κοιτάσματος, τον όγκο του αποθέματος, την ποιότητα του βοξίτη, καθώς και για το αν η εξόρυξη του κοιτάσματος
θα πρέπει να γίνει με την υπόγεια ή την επιφανειακή μέθοδο εκμετάλλευσης. Σε αυτή τη μακέτα αναπαρίσταται η περιοχή στην οποία βρισκόμαστε. Είναι οι κεντρικές εγκαταστάσεις του μεταλλείου της S&P με μηχανικά ορυκτά ΑΕ. Ο βοξίτης στα κοιτάσματα που παρουσιάζεται εδώ βρίσκεται στα ανώτερα στρώματα. Πολλές φορές είναι ορατός στην επιφάνεια του εδάφους, οπότε μιλάμε για εμφάνιση βοξίτη. Σε αυτή την προθήκη βλέπουμε διάφορα πετρώματα που συναντάμε κατά την εξόρυξη. Είδη βοξίτη που μπορείτε να διακρίνετε είναι ο σιδηρούχος και ο καθαρός βοξίτης. Ο καθαρός βοξίτης είναι η καλύτερη ποιότητα του πετρώματος. Σχεδιαστήριο. Εδώ βρίσκεται το σχεδιαστήριο, το οποίο ειδικεύεται στην τοπογραφική αποτύπωση της περιοχής και των έργων εκμετάλλευσης, επιφανειακών και υπογείων. Με τη βοήθεια των τοπογράφων ελέγχεται η πορεία των στοών στα υπόγεια και η εξέλιξη των βαθμίδων στην επιφάνεια, ώστε αυτά να είναι σύμφωνα με τις μελέτες εκμετάλλευσης και τον αρχικό σχεδιασμό. Μπορείτε να παρατηρήσετε τα μέσα που χρησιμοποιούσαν την εποχή, όταν ακόμα η σχεδίαση των έργων γινόταν στο χέρι, πάνω σε χαρτί. Υγιεινή και ασφάλεια. Σημαντικό είναι το τμήμα που παρουσιάζει τη φροντίδα για την ασφάλεια και η υγιεινή των εργαζομένων και των εγκαταστάσεων. Εδώ έχουν συγκεντρωθεί όλα τα όργανα που έχουν χρησιμοποιηθεί στην επιφανειακή και υπόγεια εκμετάλλευση όσον αφορά στις μετρήσεις που γίνονται καθημερινά για την ασφάλεια του έμψυχου δυναμικού. Όργανα όπως μετρητές οξυγόνου, οξυδίων του άνθρακα, ανιχνευτές εκρηκτικών αερίων, σεισμογράφοι, είναι μερικά από τα όργανα που αφορούν την ασφάλεια και η υγιεινή των εργαζομένων και των εγκαταστάσεων. Τέλος, βλέπουμε κάποια αποσπάσματα από τα μηνιαία δελτία ασφάλειας που έχουν εκδοθεί από την εταιρεία και αποσκοπούν τόσο στην πρόληψη όσο και στη σωστή ενημέρωση και εκπαίδευση του προσωπικού. Βρισκόσαστε στο χημείο, όπου γίνεται η διαδικασία χημικής ανάλυσης της περιεκτικότητας του βοξίτη στις διάφορες ενώσεις. Κάθε κοίτασμα έχει διαφορετική χημική σύσταση. Επίσης, κάθε πελάτης έχει τις δικές του προδιαγραφές για τη χημική σύσταση του βοξίτη που τον εξυπηρετεί. Αντικείμενο του χημείου είναι ο προσδιορισμός της χημικής σύστασης του βοξίτη σε 3 στάδια, όπως έρχεται κατευθείαν από τα κοιτάσματα, σε κάποια στάδια της επεξεργασίας του, στο τελικό προϊόν που διατίθεται στον πελάτη. Αποκατάσταση του πλοίου. Η αποκατάσταση του πλοίου αφορά κυρίως την επιφανειακή εκμετάλλευση, εκεί δηλαδή που έχουμε τις μεγαλύτερες επιπτώσεις στο περιβάλλον, αλλά και στην υπόγεια εκμετάλλευση. Στη μακέτα βλέπετε τη διαδικασία αποκατάστασης του τοπίου μετά την εκμετάλλευση. Η διαδικασία ξεκινά με τη διαμόρφωση του στήρου υλικού που κάλυπτε το κοίτασμα του βοξίτη, το οποίο απομακρύνθηκε προκειμένου να φτάσουμε στο κοίτασμα. Η διαμόρφωση αυτού του στήρου υλικού γίνεται σε βαθμίδες, όπως αυτές περιγράφονται στις εγκεκριμένες περιβαλλοντικές μελέτες. Στη συνέχεια γίνεται χωματοκάλυψη της περιοχής απόθεσης των στήρων. Μετά ακολουθεί η περίφραξη και η υδροσπορά, δηλαδή η εκτόξευση νερού με σπόρους και άλλα λιπαντικά συστατικά για την άμεση ανάπτυξη της χλωρίδας. Αυτό το στάδιο είναι απαραίτητο, προκειμένου το έδαφος να αποκτήσει συνοχή και θρεπτικά συστατικά, ώστε να μπορεί στη συνέχεια να πραγματοποιηθεί επιτυχώς η δεντροφύτευση, που είναι το επόμενο στάδιο. Το τελικό στάδιο είναι η συντήρηση της αποκαταστημένης περιοχής με ποτίσματα, περιφράξεις και επανεπεμβάσεις. Η αποκατάσταση τοπίου θεωρείται πολύ σημαντικό κομμάτι της εκμετάλλευσης, αφού ο σεβασμός προς το περιβάλλον αποτελεί μείζωνα προτεραιότητα για την εταιρεία. Προϊόντα βοξίτη. Το πιο γνωστό προϊόν του βοξίτη είναι το αλουμίνιο. Η κλίμακα εφαρμογών και χρήσεων του αλουμινίου στην καθημερινή μας ζωή είναι τεράστια. Σκεφτείτε ότι ενώ το αλουμίνιο χρησιμοποιείται ευρέως στην αεροναυπηγική, δεν πάβει να είναι το υλικό από το οποίο κατασκευάζονται κουτάκια ανοξυτικών και παιδικά ποδήλατα. Τα αλουμινούχα τσιμέντα έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε σίδηρο και παρουσιάζουν υψηλή ταχύτητα πήξεως και αντοχή στο νερό.
βοξίτης χρησιμοποιείται και στα τσιμέντα Portland. Εδώ μπορείτε να δείτε διάφορα είδη τσιμέντο και τα τσιμέντα ταχείας πήξεως. Σημαντική είναι ακόμα και η χρήση του βοξίτη στις καμίνους χαλιβουργίας. Τέλος, το κύριο συστατικό του βοξίτη, η αλουμίνα, που είναι αυτή η λευκή σκόνη που βλέπετε μπροστά σας, από μόνη της χρησιμοποιείται στη φαρμακευτική, στην οδοντοτεχνική, αλλά και στην κοσμετολογία. G-Van, κάτω παύλα trip. Πού το αφήνουμε αυτό? Εκεί. Κόρη και εγγονή μεταλλορύχου διηγούνται. Ο πατέρας μου έλεγε ότι μέσα από τις ιστορίες ο άνθρωπος μαθαίνει να μην ξεχνάει. Χθες είδα ένα όνειρο. Χέρι-χέρι με τον παππού περπατούσαμε μέσα στη στοά. Ήταν νέος και φορούσε τα ρούχα της δουλειάς. Κάθε τόσο σταματούσε και μου έλεγε και μια ιστορία. Τι παράξενο. Τότε φοβόντουσαν να μπουν μέσα στο βουνό, αλλά δεν μπορούσαν να κάνουν αλλιώς. Έπρεπε να βγάλουν βοξίτη. Είμαι από τον Ελαιώνα. Δούλεψα πολύ παλιά, το 1936, στο απέναντι δαμάρι του απέναντι, που λέγεται Σπαρτόλακα, που είχε του Ηλιόπουλου. Τότε την εποχή εκείνη δεν ήταν μηχανήματα να βγάλουν τον βοξίτη. Τον βγάζανε με κασμάδες και τα φορτώνανε σε ζυπήλια. Την πρώτη φόρτωση που έκανε το πρώτο καράβι τότε, την εποχή εκείνη, έγινε με φόρτωση των ζώων. Κατέβηκε ο βοξίτης από τη Σπαρτόλακα στο συλλογείο του Ελαιώνα. Εκεί το ζυγίζανε σε μια μικρή πλάστικα βέβαια το βοξίτη και μετά το φορτώνανε σε αυτοκίνητο και το πήγαινε στη μητέρα στη γέφυρα. Εκεί που δόθηκε το καράβι. Θα είμαστε με το γυναίκες, βάρη και βραδιά, δεν ήταν άλλο χωριό. Γιατί δεν έπρεπε το αυτοκίνητο να πάνε, μας παγιάνανε με τα πόδια. Και γυρίζαμε με τα πόδια. Νύχτα φεύγανε από το χωριό, τη νύχτα παγιάνανε. Πίσω. Φεύγανε με τα χέρια, να είναι πέντε πόδες με δύο πίσω. Και το φορτώναμε στο αυτοκίνητο. Ένα αυτοκίνητο μπορεί να έβγαινε 14 τόνους. Το φορτώναμε με τα χέρια. 4 άτομα. 40 δεν έπρεπε. Χιόνια ήταν. Βροχές ήταν και μέσα στο ίδιο του. Μπούσκινες, με τις ψαμάδες, με τις γαλότσες, φορτωνέοι. Θα μάθω να λέω κι εγώ ιστορίες, όπως ο παππούς μου για τα ορυχεία. Θα μάθω στα παιδιά και τραγούδια. Να τα τραγουδάνε όταν περνάνε έξω από τις στοές. Να ακούνε τα τραγούδια αυτοί που δουλεύουν μέσα στο βουνό και να μην νιώθουν πια μονάχοι. Είμαστε έτοιμοι, ελπίζω να περάσατε ωραία. Ναι, είναι αυτό το βιντεάκι όντω. Και καλή σας συνέχεια, καλό μήνα. Είστε χαρήκανε. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ανοίξω εγώ. Ήταν μια εμπειρία πραγματικά συγκινητική. Μην χάσετε την ευκαιρία να το ζήσετε από κοντά, να ζήσετε αυτό το ταξίδι στο παρελθόν. Εάν σας άρεσε η περιπέτειά μας, κάντε εγγραφή, μοιραστείτε αυτό το βίντεο και γράψτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκε. Σας περιμένω στην επόμενη περιπέτεια. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.